Κύριε Λουτσικάκη. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερα μεγάλη χαρά που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Εγώ θα ήθελα ξεκινώντας να κάνω μια γενικότερη τοποθέτηση. Δηλαδή, ακούμε πάρα πολλά για την τεχνητή νοημοσύνη και σήμερα και σε όλα τα συνέδρια τον τελευταίο καιρό, αλλά σίγουρα δεν είναι κάτι καινούριο. Ειδικότερα για να πούμε έτσι και για την profile software, είναι κάτι με το οποίο η εταιρεία ασχολούνταν πάρα πολλά χρόνια με τη μηχανική μάθηση και τα νευρονικά δίκτυα και πιο το τελευταίο καιρό με τους robo-advisors, που είναι πολύ σχετικοί με τα χρηματοοικονομικά. Τώρα, βέβαια, όντως από το 2023 και μετά, επειδή το group αντιλήφθηκε ακριβώς τη μεγάλη ανάγκη που έχει δημιουργηθεί, πολύ γρήγορα σύστασε μια καινούργια ομάδα εξειδικευμένων ανθρώπων, μερικοί από τους συνεργάτες μου είναι και σήμερα μαζί μας, οπότε θα χαρούμε πολύ να κάνουμε πιο καλές κουβέντες κατηδία. Εκεί λοιπόν αναπτύξαμε μια πλατφόρμα, η οποία ονομάζεται AI Adaptive. Τι είναι αυτή ακριβώς? Πάνω εκεί μπορεί να στήσουμε οποιαδήποτε λύση έχει πάνω της στο AI. Να σας πω μερικά χαρακτηριστικά παραδείγματα στο χρηματοοικονομικό τομέα. Ποια είναι τα κύρια προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν οι τράπεζες σήμερα? Σίγουρα θα έχετε ακούσει ότι έχουν κάποιες προκλήσεις με την εξυπηρέτηση των πελατών. Έτσι είναι και επίκαιρο το θέμα. Οπότε, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε εκεί? Με την πλατφόρμα ακριβώς την AI Adaptive, μπορεί πολύ εύκολα, χωρίς να χρειάζεται άλλη εμπλοκή στο δικό της σύστημα, έτσι, μπορούμε να τους βοηθήσουμε έτσι ώστε να χτίσουμε μία λύση text to action. Τι σημαίνει αυτό? Μπορεί ο χρήστης με τη φυσική γλώσσα να μιλήσει στο κινητό του τηλέφωνο ή να γράψει και να πει το πρόβλημα το οποίο τον απασχολεί. Δηλαδή, έχασε το πορτοφόλι. Ωραία, λοιπόν, ο βοηθός, ο ψηφιακός βοηθός, δεν το λέμε πλέον chatbot, γιατί το chatbot παραπέμπει λίγο στο παρελθόν που ήταν πολύ στατικές οι απαντήσεις, δεν εξυπηρετούσαν τόσο πολύ. Τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη και το Gen AI μπορούμε να έχουμε πολύ καλύτερη ανταπόκριση, πληροφορία από τον ψηφιακό βοηθό, αλλά και action, και το λέμε text to action. Δηλαδή, να μπορέσει όντως όχι να σου πει πάρε εκεί τηλέφωνο ή κάνε κλικ εδώ για να μπλοκάρεις την κάρτα σου, να σε ρωτήσει θέλεις να μπλοκάρεις την επιστολική σου ή την debit card σου, οπότε να του πεις τι θέλεις να κάνεις και να το κάνει αυτό για σένα. Και ιδιαίτερα φεύγοντας από τις τράπεζες και μιλώντας και λίγο και για τους επενδυτικούς ομίλους τους οποίους υποστηρίζουμε ανά τον κόσμο, wealth asset management πιο συγκεκριμένα, εκεί η πρόκληση ποια είναι? Εκεί έχουμε τεράστιο όγκο δεδομένων από πάρα πολλά διαφορετικά σημεία, οπότε εκεί οι αναλυτές πλέον εσωτερικά, στο back office πλέον, έχουν μια πρόκληση καθώς το BI που χρησιμοποιούν μέχρι σήμερα έχει κάποια reports, ναι, αλλά ενδεχομένως δεν τους ικανοποιεί πλήρως γιατί ο καθένας έχει διαφορετικές ανάγκες. Άρα λοιπόν εκεί, με την τεχνολογία text to SQL, μπορεί πάλι ένας συνεργάτης, ένας wealth manager, να πάρει πολύ γρήγορα την πληροφορία την οποία χρειάζεται, χωρίς να ανατρέχει σε προκαθορισμένες αναφορές. Άρα λοιπόν, να σας δώσω ένα παράδειγμα, δώσουμε το top 10 των πελατών με την καλύτερη απόδοση, σου φέρνει κατευθείαν αποτελέσματα, ενδεχομένως και σε γράφημα, σε πίτα, οποιαδήποτε μορφή χρειαστείς. Και πάνω εκεί το ωραίο ποιο είναι, ότι όπως μιλάς με κάποιον φίλο σου ή συνεργάτη σου, μπορείς να κάνεις follow-up ερωτήσεις και να κάνεις drill down σε συγκεκριμένα πράγματα και να πεις, ωραία, σε ποιο από αυτά το πορτφόλιο είχε Apple και πότε ξεκίνησε, έτσι ώστε να μπορεί ένας personal manager, ένας relationship manager να χτίσει αυτή τη σχέση με τον πελάτη. Αλλά δεν είναι μόνο τα χρηματοοικονομικά όπου η Profile έχει βρει συγκεκριμένες λύσεις στην τεχνητή νοημοσύνη, καθώς είναι ένας όμιλος πλέον και με τις εξαγορές τις οποίες έχει κάνει και την ανάπτυξη του λογισμικού σε 50 χώρες με τις 10 θυγατρικές μας, μπορούμε να προσφέρουμε τεχνολογία και πέρα από τα χρηματοοικονομικά. Για παράδειγμα, το DORA Regulation, φαντάζομαι όλοι οι συνάδελφοι μέσα στην αίθουσα την γνωρίζετε. Είναι κάτι το οποίο σίγουρα είναι ένα πολύ μεγάλο βάρος για τις τράπεζες, τους χρηματοοικονομικούς οργανισμούς και όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Φανταστείτε λοιπόν ένας ειδικός οργανισμός μπορεί να έχει και
300 τέτοιες συμβάσεις, οι οποίες θα πρέπει να πάει πίσω στο legal department να ελέγξει αν είναι συμβατές. Η τεχνολογία λοιπόν εδώ που έχουμε αναπτύξει, που είναι βασισμένη στο AI Adaptive, μπορεί να κάνει πολύ γρήγορο cross-check αν οι συγκεκριμένες συμβάσεις είναι συμβατές με το DORA regulation, αν δεν είναι, να ειδοποιήσει τα ακριβή σημεία τα οποία χρειάζονται να ανανεωθούν και εννοείται εκεί θα μπει το legal department για να κάνει τις αντίστοιχες αλλαγές βάσει των προτάσεων που έχει φέρει η τεχνητή νοημοσύνη. Άρα λοιπόν εδώ δεν μιλάμε για μια τεχνολογία η οποία αντικαθιστά τον ανθρώπινο παράγοντα. Πρέπει να το τονίσουμε αυτό, γιατί και αυτό είναι ένα σημείο που αρκετοί συμπολίτες μας ανησυχούν, αλλά έρχεται να μας κάνει, όπως ακούσαμε και πιο πριν, enable, δηλαδή να κάνουμε τη δουλειά μας πιο γρήγορα. Αν όποιος το καταλάβει αυτό, νομίζω θα βγει κερδισμένος και σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και σε εταιρικό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπίνη. Κύριε Λιτσικάκη, χρηματοπιστωτικές υπηρεσίες, έτσι, που είναι η ειδικότητά σας. Εκεί λοιπόν, ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετωπίζετε? Νομίζω ότι ήδη αναφέρθηκαν κάποια από αυτά όπως προλαλήσαντες. Νομίζω ότι επειδή ακριβώς οι τράπεζες και γενικά οι χρηματοοικονομικοί οργανισμοί είναι ένας από τους πιο heavily regulated κλάδος, ίσως ο φόβος του adoption είναι μεγαλύτερος. Γιατί εκεί, όταν πρόκειται για μια λάθος πληροφορία προς τον τελικό χρήστη, μπορεί να, όπως καταλαβαίνετε, έχει να κάνει με χρήματα, μπορεί να είναι καταστροφική τόσο για την φήμη μιας τράπεζας, όσο και για τη λειτουργικότητα. Οπότε, νομίζω ότι θέλει λίγο περισσότερο ακριβώς χρόνο για να γίνει κτήμα των τραπεζών και των χρηματοοικονομικών οργανισμών. Ήδη όμως, και σας το λέω από εμπειρία, οι τεχνολογίες τις οποίες έχουμε αναπτύξει έχουν τύχει με μεγάλης και θερμής υποδοχής. Οπότε αυτό είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Άλλες τράπεζες σίγουρα τρέχουν πιο γρήγορα, άλλες τράπεζες χρειάζονται περισσότερο χρόνο να δουν ενδεχομένως τι κάνει ο ανταγωνισμός που είναι τοποθετηθούν. Θεωρώ όμως ότι επειδή υπάρχουν αρκετά reports εκεί έξω, το value το οποίο μπορεί να γίνει, να ξεκλειδώσει μέσα από το Gen AI, συγγνώμη που το είπα σωστά, είναι τεράστιο. Μιλάμε για $3 εκατομμύρια. Δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος να βάλει ένα πραγματικό νούμερο εκεί έξω, αλλά μιλάμε σίγουρα για τρομακτικά νούμερα. Και νομίζω ότι οι τράπεζες και οι CEOs και οι διοικήσεις των τραπεζών πρέπει να σκέφτονται πλέον τις τράπεζες τους ως AI first banks. Και αυτό γιατί? Τρεις άξονες και εδώ. Πρώτα απ' όλα η βελτίωση της εμπειρίας του πελάτη. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές σε όλα τα συνέδρια. Η εμπειρία του πελάτη, το user experience είναι νούμερο 1 και από εκεί βγάζουν τα πάντα. Άρα λοιπόν με έναν ψηφιακό βοηθό, ο οποίος είναι πραγματικά σαν να μιλάς με έναν άνθρωπο, μπορεί να σε καταλάβει, να σε κατευθύνει και να σου δώσει άμεσα τη λύση, χωρίς να χρειάζεται, όπως είπαμε, να περιμένεις στο τηλέφωνο με ένα IVR που σε πηγαίνει σε προκαθορισμένες απαντήσεις. Είναι ένα wow experience το οποίο το θέλει ο πελάτης. Νούμερο 2, μείωση του κόστους, γιατί ακριβώς γίνονται τα πράγματα πολύ πιο γρήγορα. Αλλά και νούμερο 3, πλέον όχι τόσο στο front face, στο back office σύστημα, εκεί έχουμε μια έκρηξη παραγωγικότητας. Να σας φέρω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Έτσι, ξέρουμε όλοι πληροφορικά στο δωμάτιο αυτό συνεξωθεί για το OCR όλα τα χρόνια, τι ωραίο. Ενδεχομένως είχε κάποιες προκλήσεις που είπατε και εσείς προηγουμένως στα ελληνικά. Μια από τις λύσεις που έχει βγει από το AI Adaptive της Profile είναι ακριβώς αυτή, βασισμένη στο Document Intelligence, όπως το έχουμε ονομάσει, όπου εκεί μπορεί πολύ γρήγορα οποιοδήποτε οργανισμός, όχι μόνο χρηματοοικονομικός, φανταστείτε λογιστικές υπηρεσίες, logistics, accounting, φανταστείτε επίσης κυβερνητικούς οργανισμούς, που έχουν όλοι αυτοί οι οργανισμοί οι οποίοι έχουν τεράστιες ανάγκες για να βγάλουν δεδομένα, μεταδεδομένα μέσα από unstructured πληροφορία που βρίσκεται σε διάφορα έγγραφα και να μπορέσουν μετά να την διοχετεύσουν μέσω API σε άλλα συστήματα, έτσι ώστε να γίνει αυτή η δουλειά πολύ πιο γρήγορα. Είναι καθοριστική σημασία και εδώ το έχουμε μετρήσει και μιλάμε ότι μπορεί να φέρει, ας πούμε, σε μια ασφαλιστική. Φανταστείτε όταν γίνεται ένα claim, το ξύλο κάνει ένα ατύχημα με το αυτοκίνητό σου,
τι χαρτούρα χρειάζεται να μαζέψεις. Καλώς ή κακώς είναι έτσι τα πράγματα, αλλά μπορούμε πλέον να βοηθήσουμε να αυξήσουμε την παραγωγικότητα και των ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται πίσω από τις επάλυσεις για να κάνουν τη δουλειά τους πιο γρήγορα και να δώσουν και καλύτερη εμπειρία στον τελικό χρήστη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Παπίδη, κυριολεκτικά. Εννοείται ότι συμφωνώ και εγώ και εννοείται ότι στην πληροφορική όλοι ασχολούμαστε με έργα, όλοι θέλουμε να παραδίδονται στην ώρα τους, οπότε αυτό ήταν κάτι που με είχε απασχολήσει πάρα πολύ το τελευταίο καιρό, γι' αυτό και συνδυάζοντας το και με το θέμα της εκπαίδευσης το οποίο θίξαμε, αναπτύξαμε με τον κύριο Πετρίδη, τον καθηγητή πανεπιστημίου στο ΕΚΠΑ, Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, ένα ειδικό πρόγραμμα ακριβώς όπου εκπαιδεύονται οι project managers για την χρήση της τεχνητής νοημοσύνης για την αύξηση της παραγωγικότητάς τους. Άρα λοιπόν ένας συνδυασμός. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπίδη.